Το δεν αγαπάω τον εαυτό μου δεν σημαίνει μισώ τον εαυτό μου. Ξεκινάμε λίγο από αυτό, γιατί η έλλειψη αγάπης δεν σημαίνει κατευθείαν μίσος. Εγώ θα βγάλω λεφτά αν εσύ προοδεύεις και θα νιώσω και ψυχικά την ικανοποίησή μου. Η ζυγαριά μετράει τα κιλά, δεν μετράει την αξία μας. Εσύ μετά είναι που θα βάλεις την αξία. Πρέπει να σπάσουμε αυτή τη σύνδεση ζυγαριάς και την αξία που εμείς έχουμε. Έχουμε δύο ανθρώπους που θέλουν να φτάσουν στην ώρα τους. Ο ένας μπορεί να λέει δεν θέλω να αργήσω, και ο άλλος να λέει θέλω να είμαι στην ώρα μου. Και οι δύο θα είναι στην ώρα τους στο τέλος, αλλά ο ένας το βλέπει από την αρνητική του σκοπιά, ο άλλος το βλέπει από τη θετική πλευρά, ότι θέλω να είμαι στην ώρα μου. Ο ένας δημιουργεί άγχος, δημιουργεί αρνητικότητα, ο άλλος είναι πιο χαλαρός. Άρα, με λίγα λόγια, ας γίνουμε οι τύποι που θέλουμε να είμαστε στην ώρα μας. Ναι. Όχι αυτοί που δεν θέλουμε να αργήσουμε. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο Σώμα και Ψυχή. Είμαι ο Αχιλλέας. Είμαι ο Αργύρης. Είμαι διατροφολόγος και personal trainer. Και είμαι ψυχοθεραπευτής. Και Αργύρη, χαμογελάω σαν παιδί, διότι πριν το γύρισμα, πριν από λίγα λεπτά δηλαδή, λέγαμε τα δικά μας, γελούσαμε κτλ. Αλλά είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον το ότι εσύ απευθύνθηκες σε μένα πριν από 1,5 χρόνο περίπου. Ναι. Δύο χρόνια. Πριν από 2 χρόνια. 2 χρόνια, κάπου τόσο είναι. Για να σε βοηθήσω στο ταξίδι σου στο fitness. Ναι. Και να είμαστε εδώ 2 χρόνια μετά, Ναι. με εσένα πιο fit, πιο healthy, αλλά εμείς οι δύο να κάνουμε ένα podcast μαζί, από το πουθενά, και να έχουμε μια πάρα πολύ ωραία σχέση, μια ωραία χημεία. Ναι. Οπότε αυτό ελπίζω να βγαίνει και προς τα έξω, να δώσουμε και αξία μέσα από αυτό το podcast που θα μιλάμε για physical και mental health. Mm-hmm. Μα ποιος θα μου το έλεγε πέρυσι, ας πούμε, άμα μας έλεγε κάποιος ότι θα κάνετε podcast εσείς οι δύο μαζί. Λέγαμε, μα δεν. Πώς, πού, πότε. Ναι. Δεν υπήρχε καν στα πλάνα δηλαδή. Ναι. Αλλά. Εσύ λίγο τροπάλος έτσι με την κάμερα. Έχετε γίνει ωραίο ζευγάρι, σας βλέπω. Τι ωραίο ζευγάρι, γιατί την κοιτάω κάθε φορά και τη βλέπω εκεί πέρα με το ένα μάτι της, ας πούμε, να με κοιτάει, ξέρεις. Δεν μπορώ, ρε. Δεν μπορώ με την κάμερα, αλλά. Μ' αρέσει αυτό. Μ' αρέσει αυτό. Μια χαρά το θα τη συνηθίσω που θα πάει. Μια χαρά. Σημερινό θέμα. Σημερινό θέμα νομίζω πέφτει λίγο πιο πολύ σε μένα. Το προηγούμενο ήταν αρκετά πάνω σου, δηλαδή σου έκανα τις ερωτήσεις σου, είχα βάλει λίγο εκεί πέρα στη γωνία. Να αλλάξει. Θα το πάμε να αλλάξει. Ναι. Αυτοαγάπη. Αυτοαγάπη σήμερα, ναι. Να αγαπάμε τον εαυτό μας. Self-love. Πώς μπορούμε να αγαπήσουμε τον εαυτό μας. Mm-hmm. Το λέω πώς μπορούμε να αγαπήσουμε τον εαυτό μας, βέβαια δεν θα είναι 1, 2, 3 steps για το πώς να αγαπήσω τον εαυτό μου περισσότερα. Θα είναι πιο πολύ τι σημαίνει να αγαπήσω τον εαυτό μου. Ναι. Σημάδια που μπορεί να βλέπω σε μένα ή σε άλλους, ας πούμε, που δεν αγαπάνε τον εαυτό τους. Δηλαδή, διάφορα τέτοια νομίζω θα συζητήσουμε σήμερα. Και νομίζω έχει ζουμί πάλι. Δηλαδή, είναι λίγο πιο βαθύ σε σχέση με τα προηγούμενα 2 επεισόδια που κάναμε. Ναι. Ωστόσο, εδώ να πούμε στον κόσμο ότι δεν θα μιλάμε μόνο επιφανειακά για θέματα fitness, για θέματα να δίνουμε tips, συμβουλές και μια έτσι καθοδήγηση. Θα μιλάμε και για λίγο πιο βαθιά θέματα ψυχολογικά. Είσαι ψυχολόγος, βοηθάς τον κόσμο στον τομέα αυτό. Οπότε θέλουμε να παντρέψουμε και τη σωματική και την ψυχική υγεία. Είναι σημαντικό να δούμε και λίγο βαθύτερα κάποια πραγματάκια. Εννοείται. Δεν θέλουμε να μείνουμε στην επιφάνεια, συνέχεια να είμαστε στην επιφάνεια. Να ανοίξουμε λίγο τους ορίζοντες βασικά του κόσμου. Με τον τρόπο σκέψης. Να το κάνουμε και πιο προσβάσιμο νομίζω. Γιατί είναι πολλά πράγματα, ας πούμε, η αγάπη στον εαυτό που λέμε να μιλήσουμε σήμερα. Μπορεί να είναι πράγματα που οι άνθρωποι να μην έχουν σκεφτεί τόσο πολύ ή σε τέτοιο βαθμό να το έχουν σκεφτεί. Σωστά. Και να ξεκλειδώσει κάποιος από αυτό. Είναι ταμπού. Είναι ένα ταμπού για κάποιους ανθρώπους. Ναι. Δηλαδή, νομίζω είναι καλό να δουν ένα βίντεο, να ακούσουν κάτι και να πούνε α, έλα ρε εσύ, δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Ή α, και εγώ το βιώνω αυτό. Ή και εγώ το βλέπω. Μήπως να το ψάξω λίγο παραπάνω με τον εαυτό μου. Νομίζω βοηθάει. Να σου πω κάτι. Αν πάω σε κανένα τραπέζι στο χωριό με θείους, θείες, παππούδες κτλ. Δεν έχω παππούδες, αλλά κατάλαβες τι εννοώ. Καταλαβαίνω. Και τους πω ότι έκανα ένα podcast για την αυτοαγάπη. Να πω, απέναντι μου σάλεψες. Έχεις χαζέψει. Ποια αυτοαγάπη. Και πιο podcast. Οπότε, και πιο podcast. Τι είναι αυτό το podcast που λες εσύ εκεί πέρα. Οπότε λίγο οι εποχές αλλάζουν. Ο ψυχολόγος πλέον δεν ανήκει πλέον στην κατηγορία ταμπού, αλλά στην κατηγορία κάνω κάτι για τον εαυτό μου. Κάνω κάτι γιατί θέλω να αγαπήσω περισσότερο τον εαυτό μου και να ζήσω καλύτερα. Είναι κομμάτι του. Έτσι δεν είναι. Και στην Ελλάδα, καλά δεν είμαι ακριβώς σίγουρος, στην Ελλάδα νομίζω υπάρχει ακόμα το ταμπού του ψυχολόγου. Ίσως όχι όσο υπήρχε παλιότερα σίγουρα. Δηλαδή αυτό που λες με τους παππούδες μου ή οι γονείς, εκεί πέρα υπήρχε μεγάλο ταμπού. Ναι. Αλλά θυμάμαι και όταν ξεκίνησα εγώ σαν ψυχολόγος, υπήρχε αυτή η ερώτηση ότι τρελογιατρός. Ναι. Σε σένα, ποιος θα έρθει να στα πει. Υπήρχε ακόμα αυτό. Βέβαια, εγώ είμαι και από μια μικρή πόλη, είμαι από την Ξάνθη. Δεν είναι το ίδιο με την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Όλοι Ξανθιώτες, like, subscribe. Δεν υπάρχει. Όλοι και οι 10. Από Θράκη βασικά. Όλοι. Ναι. Επομένως υπήρχε αυτό το ταμπού και ίσως να υπάρχει ακόμα και σήμερα σε μικρότερο βαθμό. Και χαίρομαι που είναι σε μικρότερο βαθμό. Άμα το συγκρίνουμε με το τι γίνεται στην Ελλάδα όσον αφορά το ταμπού και τι γίνεται εδώ πέρα στην Αγγλία που είμαστε στο Λονδίνο,
το οποίο δεν υπάρχει σαν ταμπού. Είναι ο καθένας, ας πούμε, μπορεί να έχει τον ψυχολόγο του και το έχουν σαν την Παρασκευή έχω ψυχολόγο, γι' αυτό δεν θα μπορέσω να βγω για καφέ. Ναι, σωστά. Δηλαδή το λένε πολύ άνετα. Που στην Ελλάδα μπορεί ακόμα λίγο να το κρύβουνε. Θα πηγαίνουνε, αλλά το κρύβουνε. Ισχύει. Αλλά αυτό ίσως να είναι και άλλο θέμα. Τώρα είναι και λίγο trendy, να σου πω την αλήθεια. Κάποιοι λένε έχω ψυχολόγο, δεν μπορώ σήμερα. Λυπάμαι. Εμένα αυτό δεν μου αρέσει. Το τονίζουν πολύ, και λίγο. Την αλήθεια. Ναι. Όταν το κάνεις για το trendiness. Ισχύει. Να το πω έτσι. Και όχι για την ουσία. Και όχι για την ουσία. Δηλαδή, μένεις πάλι λίγο στην επιφάνεια. Μπράβο. Υπάρχει αυτό που λες, μερικοί το κάνουν γι' αυτό εδώ. Και όσοι ψυχολόγοι, νομίζω, είναι με κάποιον που καταλαβαίνουν ότι το κάνουν για το trendy, προσπαθούν να τους το αλλάξουν. Ναι. Κατά κάποιον τρόπο προσπαθούν να το αλλάξουν. Ναι, γιατί θέλουμε ουσία. Η ψυχοθεραπεία και τα ραντεβού. Η βάση της είναι ουσία, δηλαδή είναι για τον πελάτη. Δεν είναι ο χρόνος του ψυχολόγου, είναι ο χρόνος του πελάτη. Σωστά. Εκεί... Πάμε λοιπόν στην ουσία μας. Πάμε στη δικιά μας την ουσία τη σημερινή. Τι είναι θέλω να μου πεις αυτό. Ναι. Θέλω να μου πεις, γιατί δεν σου κρύβω, στο είπα και πριν off camera, ναι. ότι δεν έχω ιδέα τι θα πεις σήμερα. Τι είναι ρε εσύ αυτό δηλαδή, με απλά λόγια, τι σημαίνει για έναν ψυχολόγο τον αγαπά τον εαυτό? Με πολύ απλά λόγια θα το πω, γιατί πολλοί το κάνουν, τον μπερδεύουν λίγο, να το πω έτσι. Δεν είμαι ψώνιο δηλαδή. Όχι. Δεν πάμε καν προς τα εκεί. Το δεν αγαπάω τον εαυτό μου δεν σημαίνει μισώ τον εαυτό μου. Ξεκινάμε λίγο από αυτό, γιατί είναι σημαντικό αυτό εδώ. Δηλαδή, η έλλειψη αγάπης δεν σημαίνει κατευθείαν μίσος, γιατί πάμε σε άλλο άκρο. Τι σημαίνει λοιπόν αγαπάω τον εαυτό μου? Σημαίνει ότι του φέρομαι με καλοσύνη. Ωραία. Είναι όσο πιο απλά μπορώ να το θέσω ουσιαστικά. Δηλαδή, ότι βλέπω τον εαυτό μου, βλέπω ότι αξίζω, δέχομαι ότι αξίζω σαν άνθρωπος και του φέρω με καλοσύνη. Αυτό που μου λες πολλές φορές και στα δικά μας ραντεβού, τα personal training, άκου το σώμα σου. Είναι κομμάτι αυτού, να σου το πω απλά. Δηλαδή, να ακούσω το τι χρειάζομαι και να του φερθώ με καλοσύνη. Να μην τον τιμωρήσω. Okay. Το αγαπάω τον εαυτό μου, με λίγα λόγια είναι αυτό. Φέρομαι στον εαυτό μου με καλοσύνη. Δεν τον μισώ. Έχω κάποιες ερωτήσεις να σου κάνω, τις οποίες τις έχουμε προσχεδιάσει. Ωστόσο, επειδή είναι ένα θέμα το οποίο είναι πολύ ανοιχτό και εγώ δεν έχω ξανασκάψει έτσι βαθιά, να σου το πω έτσι, μου προκύπτουν κατευθείαν ερωτήσεις και θα σου πω τώρα εγώ εσένα. Ναι. Θα σε ρωτήσω. Είναι για παράδειγμα ένας άνθρωπος ο οποίος η ζωή του έχει φερθεί με τον πιο άσχημο τρόπο. Τα πηγαίνει χάλια επαγγελματικά, μπορεί να έχει χάσει κάποιο πρόσωπο κοντινό του από τη ζωή, οικονομικά είναι σε πολύ άσχημη κατάσταση, έχει κάποιο πρόβλημα υγείας και γενικότερα υπάρχει μια γενική αρνητικότητα στη ζωή του αυτή την περίοδο. Δεν είναι λογικό εκείνη τη στιγμή να λέει ότι τι να αγαπήσω τον εαυτό μου, τι μου λες και εσύ ρε Αργύρη τώρα εδώ στο YouTube. Τι να πρωτοκάνω ρε εσύ Αργύρη, τι να αγαπήσω τον εαυτό. Μα το να αγαπήσω τον εαυτό μου δεν σημαίνει ότι όλα είναι τέλεια. Δεν σημαίνει ότι 24/7, 24/7 όλα είναι τέλεια. Ναι. Σημαίνει ότι ναι, έχω δύσκολες μέρες. Έχω δύσκολες στιγμές. Έχω δύσκολα χρόνια. Καταστάσεις. Ναι, δηλαδή περνάω δύσκολα. Ναι. Μέσα σε αυτές τις δυσκολίες όμως, εκεί πέρα είναι που πρέπει να αγαπήσω τον εαυτό μου πιο πολύ. Εκεί πέρα πρέπει να του φερθώ με καλοσύνη. Όταν εγώ περνάω ένα bereavement, έχω χάσει έναν δικό μου άνθρωπο, ναι, είναι μια δύσκολη κατάσταση. Αν εγώ εκεί πέρα τιμωρήσω τον εαυτό μου, δεν του δώσω αυτά που χρειάζεται, ναι, δεν με βοηθάω. Κάνω το αντίθετο. Δυσκολεύω την κατάσταση ακόμα παραπάνω για μένα. Επομένως, ακόμα και στις δύσκολες στιγμές, εκεί είναι που πρέπει να δώσω αγάπη προς τον εαυτό. Είναι αυτό που λέω με την καλοσύνη, να προσέξω, να δω τις ανάγκες μου, να δω τι χρειάζομαι και να μπορώ να κάνω meet τις ανάγκες μου, να μπορώ να τις ολοκληρώσω, να τις έχω ίσως και priority, να τις έχω σε μια προτεραιότητα πιο ψηλά τις δικές μου ανάγκες, ιδιαίτερα όταν είναι δύσκολες οι στιγμές. Νομίζω ότι πολλοί κόσμος, διόρθωσε με αν κάνω λάθος, ναι, σε δύσκολες περιόδους που έχουν να κάνουν με τους γύρω ανθρώπους και με προβλήματα, θα έλεγα, κυρίως όχι τόσο εσωτερικά, αλλά εξωτερικά, την άποψη ότι είναι στη δουλειά, στο οικογενειακό περιβάλλον, στο φιλικό περιβάλλον κτλ. Οι περισσότεροι ρίχνουν την προσοχή έξω και δεν κοιτάνε το μέσα και σου λέει όχι, πρέπει να αφιερώσω την ενέργειά μου και την αγάπη μου στο κομμάτι αυτό, στον φίλο μου, στην κοπέλα μου, στο αγόρι μου, στον συναδελφό μου, αφήνοντας στην άκρη τον εαυτό τους, μη βάζοντας τον εαυτό σε προτεραιότητα. Το βλέπω συχνά αυτό στο δικό μου το επάγγελμα. Ωραία. Που μου λένε, έρχονται σε μένα και μου λένε άφησα τελείως τον εαυτό μου για 10 χρόνια. Αχιλλέα, είμαι χάλια. Άφησα τον εαυτό μου για 10 χρόνια. Βρέθηκα σε μια κατάσταση να μην αναγνωρίζω πια τον εαυτό μου. Όχι μόνο στον καθρέφτη και στα ρούχα μου, αλλά στις συμπεριφορές μου. Δεν με αναγνωρίζω πια. Ναι. Θέλω τη βοήθειά σου. Εσένα πώς ακούγεται αυτό? Αυτό μου ακούγεται, γι' αυτό μέσα από το διάλογο μου έρχονται αυτά που σου λέω, μου ακούγεται σαν έλλειψη αγάπης προς τον εαυτό μου. Γιατί αν τον αγαπάς τον εαυτό σου, δεν τον αφήσεις 10 χρόνια στο παρασκήνιο. Ναι. Έτσι δεν είναι? Ναι. Μπορεί να υπάρξουν στιγμές που θα πάρεις μια δεύτερη θέση.
Δηλαδή να υπάρξει μια στιγμή στη ζωή σου που ο φίλος μου αυτή τη στιγμή χρειάζεται πάρα πολύ βοήθεια από εμένα, επομένως θα τον έχω σαν προτεραιότητα και θα τον βοηθήσω τον φίλο. Δεν θα αφήσεις όμως τον εαυτό σου. Ακριβώς. Δεν είναι ότι θα πάρει την πρώτη θέση μεν ο φίλος, αλλά εγώ θα πάρω τη δεύτερη. Δεν θα πάρω τη 15η. Δεν θα πάω τέρμα πίσω τελευταίος ή δεν θα φύγω εντελώς από το πλάνο. Απλά δεν θα είμαι ίσως η προτεραιότητα για αυτή την περίοδο της ζωής μου, γιατί κάποιος άλλος το χρειάζεται πιο πολύ και θέλω και μπορώ να δώσω αυτή την προσοχή σε αυτόν τον άνθρωπο λίγο πολύ. Γιατί πιστεύεις ότι το κάνουν αυτό οι άνθρωποι? Γιατί πιστεύεις ότι αφήνουν τον εαυτό τους πάλι στο 0? Θα ξαναπάμε πάλι στο κλασικό μας 0%. Πάμε, ναι. Γιατί πάνε ξανά στο 0 μέχρι να αποφασίσουν ότι αμήν, φτάνει πια, ας ξαναγαπήσω τον εαυτό μου? Γιατί το κάνουν αυτό, θεωρείς? Είναι αμυντικός μηχανισμός, τι μπορεί να είναι? Είναι λίγο πολύ ότι δεν αγαπάω τον εαυτό μου σε αυτή τη στιγμή. Βασικά, ένας άνθρωπος, αυτό το παράδειγμα που μου δίνεις, είναι ένα παράδειγμα ανθρώπου ο οποίος εκείνη τη στιγμή τουλάχιστον δεν αγαπάει τον εαυτό του. Δεν του φέρεται με καλοσύνη. Να αφήσω τον εαυτό μου να πάει στο 0 και να τον κρατήσω στο 0 για 10 χρόνια, ας πούμε, στο παράδειγμα που έδωσες ή οτιδήποτε. Δεν έχω βάλει κάποιο όριο. Δεν δίνω προσοχή σε εμένα, δίνω προσοχή σε άλλα πράγματα. Τιμωρώ λίγο πολύ τον εαυτό μου με αυτό εδώ. Με αυτό τιμωρώ. Γιατί έχω κάποιες ανάγκες οι οποίες δεν εκπληρώνονται. Για να φτάσω στο 0 και να μείνω στο 0 σημαίνει ότι ναι, δεν προσέχω τον εαυτό μου. Το έχω παρατήσει, όπως είπες. Έχω παρατήσει τον εαυτό μου, που μπορεί να ακούσει από πελάτες. Είναι σαν να θέλω να διώξω την ευθύνη από πάνω μου, μήπως? Την ευθύνη του ότι υπάρχουν κάποιες προσδοκίες, είτε από τον εαυτό μου είτε από άλλους, για εμένα. Και ξέρω ότι αν αγαπήσω τον εαυτό μου, ταυτόχρονα σημαίνει ότι πρέπει να είμαι και πάρα πολύ, ας πούμε, high performer, ότι θα πρέπει να αποδίδω συνεχώς σε πολύ υψηλό επίπεδο. Καταλαβαίνεις τι εννοείς, σε μπέρδεψα? Νομίζω καταλαβαίνω τι εννοείς. Θα σου απαντήσω τι νομίζω και θα με διορθώσεις. Θα μπορούσε η απάντηση αυτό εδώ να είναι ναι. Δηλαδή ότι το τι περιμένουν οι υπόλοιποι από μένα και τα expectations που έχουν βάλει λίγο πολύ να με δυσκολεύει, να είναι πάρα πολύ για εμένα και να επιλέγω να μην πάω εκεί πέρα. Δηλαδή να πηγαίνω στην άλλη μεριά που είναι το 0. Ίσως από ντροπή, ίσως από φόβο να μην του στεναχωρήσω. Επομένως δεν μπαίνω καν στη διαδικασία να το κάνω. Αν κατάλαβα καλά. Ναι. Κάπως έτσι το εννοείς. Αλλά αυτό εδώ είναι. Δεν θα έλεγα ότι είναι για όλους. Δεν είναι κάτι δηλαδή γενικό. Μπορεί να είναι κάτι πιο ειδικό. Δεν ξέρω αν έκανες αντλήσεις πληροφορίες από δικές σου εμπειρίες ή από πελάτες που έχεις ακούσει για αυτό το παράδειγμα που μου έδωσες. Αλλά είναι αρκετά σχετικά ειδικό όσον αφορά τουλάχιστον για την αγάπη προς τον εαυτό. Το να μην το κάνω επειδή έχω την πίεση από άλλους ανθρώπους. Ναι. Δεν είναι ότι. Μπορεί να μην είναι απαραίτητα από άλλους ανθρώπους. Μπορεί να είναι τον εαυτό μου τον ίδιο. Και να εκμηδενήσω τελείως την αγάπη προς τον εαυτό μου, γιατί ταυτόχρονα εκμηδενίζονται όλες τις προσδοκίες. Εκμηδενίζονται όλα τα expectations που έχω εγώ από τον εαυτό μου. Φεύγουν όλα τα responsibilities. Φεύγουν όλες οι ευθύνες. Και εκείνη τη στιγμή μπορώ να νιώσω θεωρητικά μια ψευτοασφάλεια. Ένα relief. Στον πάτο, βέβαια. Έτσι, αυτή η ασφάλεια του πάτου, γιατί δεν έχει πιο κάτω. Ναι. Εκεί είμαι, αλλά είμαι μια χαρά γιατί δεν έχει πιο κάτω. Κατάλαβες τι λέω? Καταλαβαίνω τι λες. Και αυτό εδώ ίσως είναι ένα σημάδι έλλειψης αυτοεκτίμησης. Είναι, σαφέστατα είναι. Ναι. Δηλαδή και μόνο που θα σκεφτώ με αυτόν τον τρόπο ότι καλύτερα εδώ. Έτσι είμαι εγώ. Εδώ στον πάτο. Να μην κάνω παραπάνω, να μην έχω τις ευθύνες, να μην απογοητεύσω τους ανθρώπους. Γιατί συνήθως πάνε μαζί αυτά εδώ. Δείχνει ότι δεν πιστεύω στον εαυτό μου. Δεν αγαπάω τον εαυτό μου. Έχουν αλληλένδετη σχέση όλα αυτά μεταξύ τους. Είναι μια δυναμική διαδικασία ψυχοσωματική, δεν ξέρω ακριβώς πώς το περιγράψω. Ψυχική θα έλεγα. Και είναι λίγο σαν το αυγό και την κότα και την κότα και το αυγό. Δηλαδή, τι έφερε την έλλειψη αυτοαγάπης? Αυτό την έφερε, ή μήπως η έλλειψη αυτοαγάπης έφερε αυτό? Είναι λίγο. Ναι. Και κυκλικό. Είσαι σε spot on. Είσαι ακριβώς εκεί πέρα που πρέπει να είσαι με αυτό που μου λες. Δεν είναι ότι κάτι ξεκίνησε. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ποιο φέρνει τι, με λίγα λόγια. Ναι. Είναι αυτός ο κύκλος. Πού ξεκινάει ένας κύκλος? Φαύλος κύκλος που λέμε. Ένας φαύλος κύκλος. Δεν ξέρουμε πού ξεκινάει αυτός ο κύκλος. Γιατί όσο πιο πολύ κάνω το ένα, τόσο συμβαίνει και το άλλο. Και όσο κάνω το άλλο, τόσο συμβαίνει και το ένα. Το οποίο ισχύει και στο fitness, που όπως πολλές φορές έχουμε συζητήσει, αν αλλάξεις κάτι στις συνήθειές σου, θα πάρει μπάλα και τα υπόλοιπα και θα πάνε καλά. Αν αρχίσεις και σκέφτεσαι αρνητικά και χαλάς για παράδειγμα τον ύπνο σου, θα πάρει μπάλα και τα υπόλοιπα ξανά. Οπότε μιλάμε για κύκλους οι οποίοι έχουν δεξιόστροφα το βελάκι ή αριστερόστροφα το βελάκι. Είναι δική μας η απόφαση το πού θα κοιτάει το βελάκι. Θα κοιτάει προς τη θετική πλευρά ή προς την αρνητική πλευρά και θα τα πάρει όλα σβάρνα. Προσπαθώ να το απλουστεύσω. Μου αρέσει να δουλεύω με εικόνες μες στο μυαλό μου. Ναι, γι' αυτό προσπαθούσα να φτιάξω εγώ την εικόνα που έκανες τώρα στο μυαλό με τους κύκλους. Και... Σαν ένα ρολόι το σκέφτομαι εγώ. Ναι, τον κύκλο. Με τον καλό και τον κακό. Την δεξιόστροφη και την αριστερόστροφη, τι σημαίνει αυτό. Ναι. Αλλά δεν είναι ανάγκη να μπούμε σε αυτό τώρα, νομίζω. Ναι, οκ. Είναι όμως είναι αυτό που λες με τους φαύλους κύκλους. Ισχύει πάρα πολύ.
δεν μπορούμε να ξέρουμε ότι δεν αγαπάω τον εαυτό μου και γι' αυτό δεν έχω αυτά τα expectations, ή δεν έχω τα expectations επειδή δεν αγαπάω τον εαυτό μου, και η αυτοεκτίμηση που μπαίνει σε όλο αυτό εδώ το κομμάτι, οι πιέσεις που μπορεί να έχω από άλλους ανθρώπους ή την κοινωνία ή το οτιδήποτε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή είναι πολλά που ενώνονται όλα μεταξύ τους. Όπως λέγαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο με τα 95 κιλά και τα 90 κιλά για να χάσεις και αυτά εδώ, είναι λίγο πολύ ένα παράδειγμα που άμα το απομονώσουμε, έχουμε μια αρχή, μια μέση και ένα τέλος. Αλλά δεν είναι τίποτα απομονωμένο στη ζωή. Δηλαδή όλα ενώνονται λίγο πολύ μεταξύ τους. Όλα επηρεάζουν τα υπόλοιπα, επομένως δεν είναι τόσο απλό, με λίγα λόγια. Πώς μπορεί κάποιος να καταλάβει ότι. Μάλλον όχι, συγγνώμη, το πω αλλιώς. Ποιες είναι οι ενδείξεις ότι κάποιος δεν αγαπάει τον εαυτό του? Είναι πολύ σιωπηλές οι ενδείξεις ότι δεν αγαπάω τον εαυτό μου. Δηλαδή δεν είναι κάτι που κάνει μπαμ, μόλις θα τον δεις, αν να περπατάει στον δρόμο, θα πεις: αυτός δεν αγαπάει τον εαυτό του. Τον βλέπω που περπατάει. Τον βλέπεις, αυτόν δεν τον αγαπάει. Δηλαδή δεν φαίνεται τόσο πολύ. Είμαι σίγουρος ότι μπορείς. Εσύ. Όχι. Πρέπει να μιλήσει με τον άνθρωπο. Από το body language. Πρέπει να μιλήσει. Καμιά φορά από τη γλώσσα του σώματος. Όχι τόσο συχνά, αλλά καμιά φορά. Άμα ένας πιο κλειστός θα τον καταλάβεις. Ναι. Αλλά. Ναι. Αλλά ο κόσμος δεν μπορεί να τον δείξει και να πει: αυτός εδώ είναι που δεν αγαπάει τον εαυτό του. Ναι. Είναι λοιπόν πιο σιωπηλές αυτές οι ενδείξεις στην καθημερινότητα για να μπορέσει να τις δει κάποιος. Και μια βασική, αυτή που θέλω να πω, μια βασική είναι ο τρόπος που μιλάει στον εαυτό του. Και γι' αυτό σου λέω δεν μπορείς να το δεις πάρα πολύ, γιατί μπορεί να μην μιλάω στον εαυτό μου out loud. Να τα λέω μέσα μου. Στο μυαλό μου μέσα. Ναι. Επομένως είναι το πώς μιλάω στον εαυτό μου. Η εσωτερική διάλογη που λέμε. Αυτό ακριβώς. Η αρνητική εσωτερική διάλογη. Οι αρνητικές αυτές εδώ οι σκέψεις. Δηλαδή θα κάνω κάτι και θα πω: ρε βλάκα, αυτό γιατί το κάνεις έτσι? Πάλι σε σένα συνέβη. Αφού είσαι χάζος, λογικό να είναι έτσι. Έχεις αυτή την αυτοκριτική. Γιατί όλα σε μένα, Θεέ μου. Γιατί όλα σε μένα, ναι. Είναι όλα αυτά τα αρνητικά που δεν είμαι αρκετός. Δηλαδή βγάζουν όλα αυτή την έννοια. Δεν είμαι αρκετός. Οι άλλοι είναι καλύτερα από εμένα. Υπάρχουν άλλοι που είναι χειρότερα από εμένα. Άρα καλά είμαι εγώ. Ακόμα και πάλι αυτό καλά εδώ, να λέμε που είμαι και εδώ που είμαι, ας πούμε. Ακριβώς. Ακόμα και αυτό εδώ καμιά φορά μπορεί να μας δείξει ότι εγώ κάνω neglect. Κάθε πέρυσι και καλύτερα. Ναι. Τέτοιες εκφράσεις που είναι λίγο. Αυτό, δηλαδή ακυρώνω, αγνοώ τις δικές μου ανάγκες. Ναι. Γιατί λέω: ξέρεις τι, άλλοι δεν έχουν να φάνε. Εγώ μια χαρά είμαι εδώ που είμαι. Δηλαδή έχουμε τέτοιες φράσεις που είναι μικρές φράσεις, αλλά αυτές μπορούν να δείξουν ότι αγνοώ λίγο τις δικές μου ανάγκες. Δεν πιστεύω στον εαυτό μου. Τώρα μου βάζει στο μυαλό πολλά πράγματα. Ναι. Μπορεί να έρχονται από τους γονείς μας σε μικρή ηλικία. Δεν υπάρχει αυτό το κλισέ στον ψυχολόγο. Θα πας στον ψυχολόγο, θα κάνεις 2-3 ραντεβού και θα σου πει: για μίλησέ μου για την παιδική σου ηλικία. Ποια είναι η σχέση σου με τους γονείς σου? Λοιπόν, η πολυθρόνα είναι, πώς το λένε, ξαπλώνει και πίσω. Να ξαπλώσω πίσω και να μου κάνεις τι. Υπάρχει αυτό το κλισέ. Αλλά ισχύει, ιδιαίτερα τα πρώτα 11 χρόνια της ζωής. Τώρα θα το πω: τα πρώτα 11 χρόνια της ζωής είναι λίγο πολύ αυτά που δημιουργούμε την προσωπικότητά μας. Ένα πολύ μεγάλο μέρος της προσωπικότητάς μας. Και όπως ξέρεις, τα πρώτα 11 χρόνια της ζωής μας τα περνάμε με τους γονείς μας. Γιατί είναι 11 και δεν είναι 10, ξέρω? Έρευνες. Ναι, με τις έρευνες που κάνανε μέχρι εκεί. Καλά, give or take είναι. Δεν είναι ότι με το που κλείσει τα γενέθλιά σου 11, τελείωσε ό,τι έκανα. 12 και 1, τελείωσα. 12 και 1. Επομένως, ναι, η παιδική ηλικία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Και τα σχολεία παίζουν μεγάλο ρόλο. Εννοείται ότι και μετά μπορεί να διαμορφώσεις προσωπικότητες και να αλλάξουν όλα αυτά εδώ, άμα έχεις κάποια τραυματική εμπειρία ή άμα έχει γίνει κάτι μεγάλο στη ζωή σου, εννοείται. Αλλά η βάση χτίζεται εκεί, στα 11 χρόνια. Γι' αυτό και είναι, όπως λες, ναι. Η παιδική ηλικία παίζει πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί είναι πράγματα που μαθαίνουμε. Και πολλές φορές τα μαθαίνουμε επειδή μας τα έχουν μάθει, δηλαδή μας λένε μην κάνεις αυτό, άρα μαθαίνω ότι αυτό είναι κακό, δεν το κάνω, ή απλά βλέποντας μαθαίνεις. Μπορεί να μην σου είχε πει τίποτα ο γονιός, ο εκπαιδευτής, ο οποιοσδήποτε, αλλά βλέπεις πώς τα άλλα παιδάκια το κάνανε. Ή βλέπεις πώς οι άλλοι γονείς μίλησαν στα δικά τους τα παιδιά και λες: όπα, κάτσε, αυτό είναι off limits. Δεν το κάνουμε αυτό. Δηλαδή δεν είναι απομονωμένο το παράδειγμά μας. Είναι λίγο δύσκολο στην εποχή μας με όλα αυτά που γίνονται. Γιατί κακά τα ψέματα, εντάξει, ζούμε σε εποχές. Απ' την άλλη, βέβαια, και αυτό που πάω να πω τώρα είναι πάλι λίγο στερεοτυπικό, θα έλεγα, ότι ζούμε σε δύσκολες εποχές. Γιατί οι παππούδες μας τι ζούσαν σε εύκολες εποχές. Άμα τώρα είναι δύσκολες, οι παππούδες τι θα πούνε. Μπράβο. Άρα μήπως πάλι λέμε ψέματα στον εαυτό μας? Ποια εποχή ήταν εύκολη? Νομίζω δεν μπορείς να πεις για κάποια εποχή ότι είναι εύκολη. Κάθε εποχή έχει τις δυσκολίες της. Αυτό ακριβώς. Είναι άλλες οι δυσκολίες. Είναι άλλες οι δυσκολίες κάθε εποχής. Εμείς πόσο efficient είμαστε. Εμείς πόσο προσαρμοζόμαστε. Μπράβο. Και τι σχέση έχουμε με τον εαυτό μας. Ώστε να ανταπεξέλθουμε στις δυσκολίες της εποχής. Της εκάστοτε εποχής.
Και μου αρέσει αυτή η σχέση με τον εαυτό, γιατί είναι ουσιαστικά και το θέμα μας για σήμερα. Αυτό ακριβώς. Είναι αυτή η αγάπη δηλαδή προς τον εαυτό που λέμε. Να συνεχίσω λίγο με τις ενδείξεις, γιατί είναι και άλλες μία-δύο που θέλω να αναφέρω. Και η μία νομίζω ταιριάζει και λίγο με την γυμναστική κατά κάποιον τρόπο. Είναι το να πιέζω τον εαυτό μου πολύ. Είναι άλλη μία ένδειξη ανθρώπου ο οποίος δεν αγαπάει τόσο τον εαυτό του. Τι σημαίνει όμως να πιέζω τον εαυτό μου πολύ? Γιατί εντάξει, μια πίστη θα την κάνουμε. Ναι. Να πιέζω τον εαυτό μου πολύ όταν δεν αντέχει άλλο. Δηλαδή να έχω φτάσει στα όρια μου και να πηγαίνω beyond. Και αυτό δεν λέω να το κάνω μία φορά, να συνεχίζω να το κάνω. Okay. Να βάζω άλλους, αυτό που είπες πριν για τα priorities που είπαμε να μπει κάποιος πρώτος, δεύτερος, να βάζω άλλους μπροστά και εγώ να πηγαίνω πίσω. Πίσω όμως. Σε σημείο που δεν υπάρχω. Να μιλάω σκληρά στον εαυτό μου, να είμαι κριτής λίγο πολύ του εαυτού μου. Και όταν αυστηρός κριτής. Πολύ αυστηρός κριτής. Και όταν μου πει κάποιος κάτι, να του λέω κάτι σαν έτσι είναι η ζωή. Αγύρι μου, αυτό το βλέπω καθημερινά εγώ. Το συναντώ καθημερινά. Το ξέρω. Γιατί νομίζω το έχουμε ξανασυζητήσει λίγο αυτό εδώ. Και είναι αυτό το κομμάτι της αγάπης, της φροντίδας προς τον εαυτό, αυτό που λέμε γενικά σε όλα μας τα podcast. Εσύ, ας πούμε, στο γυμναστήριο, όταν βλέπεις τους πελάτες σου. Τους ασκούμενους, ναι. Μπορείς να δεις άμα κάποιος με την άσκηση που κάνει, τη γυμναστική που κάνει, τον τρόπο που κάνει τη γυμναστική του, ας πούμε. Ναι. Να δεις άμα. Κοίτα, αυτός είναι πιο πολύ προς αυτοκριτική, δηλαδή δεν αγαπάει τον εαυτό του, δεν αγαπάει το σώμα του, δεν αγαπάει αυτό που κάνει. Αυτός φροντίζει. Αυτός αγαπάει το σώμα του, αγαπάει τον εαυτό του. Μπορείς να το δεις, δηλαδή κάπως. Το έχεις συναντήσει ποτέ? 1000%. Καθημερινά. Το βλέπω καθημερινά. Είναι η ζωή μου όλη αυτό το πράγμα. Κάθε διαφορετικό ραντεβού που μπορεί να έχω με κάποιον ασκούμενο ή διαιτώμενο, και δεν χρειάζεται να είναι καν ραντεβού. Κάθε διάλογο, θα σου πω, γιατί μπορεί να είναι μια συνομιλία στο chat, ή μια βιντεοκλήση. Είναι ένα από αυτές τις δύο κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι αγαπώ τον εαυτό μου και προοδεύω ακολουθώντας ένα σύστημα, ένα πρόγραμμα, μια καθοδήγηση, σεβόμενος τον προπονητή μου, διατροφολόγο μου, την εμπειρία, τη γνώση του και όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε μαζί, και αγαπώντας τον εαυτό μου, προσπαθώ κάθε εβδομάδα να βελτιώνομαι. Αυτή είναι μια κατηγορία. Και η άλλη κατηγορία είναι: έχω απίστευτα υψηλές απαιτήσεις από εμένα. Απίστευτα υψηλές απαιτήσεις από εμένα και από τον διατροφολόγο μου, προπονητή μου. Πολλές φορές είμαι τόσο ισχυρογνώμων που θεωρώ ότι ξέρω καλύτερα από τον προπονητή μου, διατροφολόγο μου, το τι χρειάζομαι εγώ αυτή τη στιγμή, όπου με φέρνει εμένα σε δύσκολη θέση αυτό να κάτσω να το κάνω λίγο breakdown και να κατευνάσω λίγο τα πνεύματα και να πω: έλα εδώ λίγο. Ας πατήσουμε λίγο φρένο. Διότι εγώ, αναγνωρίζοντας αυτά τα χαρακτηριστικά και καταλαβαίνοντας ότι ο άλλος δεν αγαπάει τον εαυτό του με τις πράξεις του και με τη συμπεριφορά του, προσπαθώ λίγο να κατευνάσω λίγο τα πνεύματα και να πω λίγο πιο ήρεμα, λίγο πιο χαλαρά, τι μπορούμε να κάνουμε 1, 2, 3 αυτή τη βδομάδα, σίγουρα, με 100% σίγουρα, και να ξέρουμε ότι είμαστε έτοιμοι για το επόμενο βήμα. Ας μην προτρέχουμε. Και δυστυχώς, τις περισσότερες φορές πέφτω μέσα, και δυστυχώς οι άνθρωποι αυτοί που δεν αγαπούν τον εαυτό τους, τις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχουμε και ωραία αποτελέσματα. Διότι στην προσπάθειά μου να τους βοηθήσω να αγαπήσουν τον εαυτό τους, μου βάζουν πολλές αντιστάσεις, μου βάζουν πολλές άμυνες, εμπόδια. Και θεωρούν, ίσως, λέω εγώ τώρα, κάνω ένα assumption, μια υπόθεση, θεωρούν ίσως ότι εγώ, για παράδειγμα, ίσως να μην θέλω να προοδεύσουν τόσο γρήγορα. Που άμα κάτσεις και το σκεφτείς, δεν έχει νόημα. Δεν έχει κανένα νόημα. Μα αν εσύ προοδεύσεις και είσαι πάρα πολύ χαρούμενος με το αποτέλεσμα και έχεις ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα, είσαι μια κινητή διαφήμιση για τη δουλειά μου. Εγώ θα βγάλω λεφτά αν εσύ προοδεύεις. Και θα νιώσω και ψυχικά την ικανοποίησή μου. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση εγώ να μην θέλω εσύ να προοδεύσεις. Πώς εσύ θεωρείς ότι είναι κακό να σου πω slow down, ηρέμησε? Για κάποιο λόγο το λέω. Κάτι διακρίνω. Αυτό θα το λέγαμε στη ψυχολογία projection. Στα ελληνικά με ρωτήσεις. Είναι δηλαδή projection. Ναι, Κάνω project. Ναι. Δηλαδή αυτό που νιώθει ο πελάτης σου, στο δίνει σαν να σου λέει ότι εσύ δεν θες να προοδεύσω. Αλλά ίσως να είναι ότι οι ίδιοι δεν θέλουν ή φοβούνται αυτή την πρόοδο. Κατάλαβες πώς το λέω? Self-sabotage δηλαδή κάνουν πάλι. Self-sabotage και είναι ουσιαστικά, αλλά αυτό που νιώθεις εσύ εκείνη τη στιγμή και αυτό που σου λένε δεν βγάζει, όπως είπαμε, νόημα. Γιατί να μην θέλω εγώ να προοδεύσεις? Εγώ θέλω να προοδεύσεις. Είναι καλό για εμένα, σαν επαγγελματίας, να δω αποτελέσματα σε σένα και να είσαι, όπως είπαμε, κινητή διαφήμιση λίγο πολύ. Άρα, γιατί να στο φέρουν αυτό σαν παράδειγμα, ότι μου λες να κάνω λιγότερα, άρα δεν θες να προοδεύσω? Αυτό είναι το projection που βγάζουν αυτοί προς εσένα, με λίγα λόγια, γιατί είναι δικός τους φόβος κατά κάποιον τρόπο. Όλο αυτό πάλι είναι ένα assumption. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι είναι στον καθένα. Κανένας δεν μου έχει πει ποτέ, Αχιλλέα, δεν θες να προοδεύσω. Αυτό είναι. Αλλά οι πράξεις τους πολλές φορές μου δείχνουν αυτό. Καμιά φορά οι πράξεις είναι πιο δυνατές από τα λόγια. Εγώ θα σε ρωτήσω το εξής, σαν ψυχολόγος. Πώς θα μπορούσα να. Ή εγώ ή και εσύ, οποιοδήποτε, και ο κόσμος που μας ακούει τώρα, πώς θα μπορούσε να μιλήσει σε κάποιον ο οποίος φαίνεται ότι έχει ξεφύγει, ότι δεν αγαπάει τον εαυτό του και προσπαθεί να κάνει σπασμωδικές ενέργειες, απότομες αλλαγές τις οποίες δεν μπορεί να τις υποστηρίξει ρεαλιστικά? Πώς θα του μιλήσει του ανθρώπου αυτό?
θεμιτό, είναι σοφό να πεις την αλήθεια ή θέλει λίγο λεπτό χειρισμό? Θέλει λεπτό χειρισμό σίγουρα. Σίγουρα εξαρτάται με τη σχέση την οποία έχεις με αυτόν τον άνθρωπο. Ναι. Δεν μπορείς να πάω τώρα σε έναν ξένο και να τον πεις: Ωπ, εσύ σε βλέπω ότι δυσκολεύεσαι. Για έλα εδώ να σου πω. Δεν θα γίνει ποτέ αυτό. Άρα κατευθείαν πηγαίνω στο παράδειγμα ότι είναι κάποιος ο οποίος ξέρουμε, κάποιον για τον οποίο νοιαζόμαστε και βλέπουμε ότι δυσκολεύεται και θέλω να του μιλήσω, θέλω να τον βοηθήσω με λίγα λόγια. Πώς να τον προσεγγίσω. Δεν είναι μία απάντηση δυστυχώς, δηλαδή να σου πω: κάνε αυτό και τελείωσες. Ναι. Γιατί ο καθένας είναι διαφορετικός. Εξαρτάται λοιπόν από τη σχέση σίγουρα. Είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα. Νομίζω απλά να δείξω ότι είμαι διαθέσιμος. Είναι αυτό που μπορώ να κάνω για να βοηθήσω έναν τέτοιον άνθρωπο. Διαθέσιμος να μιλήσουμε. Δηλαδή, άμα δεν αγαπάω τον εαυτό μου και συνέχεια κρίνω τον εαυτό μου, συνέχεια κάνω το ένα, συνέχεια κάνω το άλλο, υπάρχει μια δυσκολία. Για κάποιον λόγο μπορώ να τα κάνω αυτά εδώ. Γιατί δεν αξίζω. Πιστεύω ίσως ότι δεν αξίζω. Και τι σημαίνει μετά η αξία είναι άλλο πολύ μεγάλο κομμάτι. Αλλά πιστεύω ότι δεν αξίζω σαν άνθρωπος ίσως. Και γι' αυτό πιέζω τον εαυτό μου να είναι ο καλύτερος που μπορεί να είναι για να αξίζω. Για να πάρω αξία από αυτό εδώ. Επομένως, άμα εγώ είμαι διαθέσιμος, σαν ο φίλος σου, ας πούμε, και είμαι διαθέσιμος και σε βλέπω ότι δυσκολεύεσαι, ότι κρίνεις πολύ τον εαυτό σου και αρχίσουμε συζητήσεις. Γιατί αυτό είναι, απλά να μιλάμε για αυτά τα θέματα. Μέσα από αυτή τη συζήτηση, ίσως να γίνει κάποιο challenge. Να υπάρχει μια πρόκληση δηλαδή σε κάποια από τις σκέψεις οι οποίες έχει ο άνθρωπος που δυσκολεύεται. Είναι εύκολο να γίνει αυτό? Όχι. Δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό και είναι καλύτερα να γίνεται από κάποιον ψυχολόγο. Ουσιαστικά επαγγελματία, για να ξέρουμε τι να κάνουμε challenge, πότε να το κάνουμε challenge, πόσο να πιέσουμε, πόσο να μην πιέσουμε τον άλλον και να υπάρχει και η άνεση του ανθρώπου που έχει το πρόβλημα, να το πω, ή το θέμα. Είναι δύσκολο. Άμα σου υψώνουν τύχη, άμυνες και. Ναι. Αλλά γι' αυτή είναι και η σχέση μετά του ψυχολόγου. Δηλαδή, ξέρεις ότι θα υπάρχουν άμυνες, ξέρεις ότι θα υπάρχουν εμπόδια και προσπαθείς να δουλέψεις μαζί με τον πελάτη να δεις γιατί αυτό το εμπόδιο βγήκε. Γιατί δεν γεννιέσαι με εμπόδια, τα έβαλες. Ναι, ισχύει. Γιατί τα έβαλες, τι προστάτευες, Ισχύει. τι προσπαθείς να προστατεύσεις βάζοντας αυτά τα εμπόδια, ποιος να μην μπει μέσα στο κάστρο, ή τι είναι μέσα στο, ποιος είναι ο θησαυρός. Δηλαδή, γιατί αυτά υπάρχουν. Αυτά πολύ δύσκολα θα τα κάνει σαν συζήτηση ένας φίλος. Και να σου πει: από αυτό το εμπόδιο τι είναι εδώ πέρα, ρε φίλε. Δεν θα γίνει τόσο εύκολα. Δεν θα γίνει. Γι' αυτό λέω είναι πολύ λεπτό το ζήτημα και γι' αυτό είναι η σχέση του ψυχολόγου που βοηθάει να τα ψάξουμε αυτά εδώ, χωρίς να νιώθει ούτε ο πελάτης άσχημα, ας πούμε, και να μην έρχονται και σε δύσκολη θέση και οι φίλοι. Ωραία. Μία άλλη ερώτηση που έχω στα notes εδώ. Γιατί είναι τόσο δύσκολο να αγαπήσουμε τον εαυτό μας όταν αλλάζει το σώμα μας, η φυσική μας κατάσταση? Χαρακτηριστικό παράδειγμα που έχω πολύ συχνά: γυναίκες μετά την εγκυμοσύνη κάνουν ένα παιδί, αλλάζει το σώμα, έτσι, η φυσική εξέλιξη των πραγμάτων, και έρχονται σε μένα και μου λένε: Αχιλλέα, δεν αγαπάω τον εαυτό μου. Έκανα παιδί και δεν με αναγνωρίζω. Γιατί έχουμε συνδέσει όμως το πώς δείχνω το σώμα μας με τη σχέση μας με τον εαυτό μας? Ναι. Νομίζω έχουμε δώσει πολύ μεγάλη αξία στην εικόνα μας. Αυτό συμβαίνει σε τέτοιες περιπτώσεις. Δίνουμε μια μεγάλη αξία στην εικόνα μας, στο σώμα μας. Το σώμα μας είναι λίγο καθρέφτης αυτής της αξίας, με βάση αυτό το παράδειγμα. Έχω δώσει μεγάλη αξία στην εικόνα μου και το σώμα μου ουσιαστικά είναι αυτός ο καθρέφτης. Αυτό που βλέπουν οι υπόλοιποι πρώτα, πριν σε γνωρίσω, δεν ξέρω το όνομά σου, δεν ξέρω την προσωπικότητά σου, βλέπω ένα σώμα. Άρα, εύκολα, άμα έχω εγώ αξία σε αυτό το σώμα, θα αναγνωρίζουν και άλλοι την αξία μου κατά κάποιον τρόπο. Λίγο πιο απλά. Πρόχειρα όμως, λίγο επιφανειακά. Ναι. Δεν είναι η πραγματική αξία αυτή, είναι ακριβώς η πρώτη εντύπωση που λέμε. Ακριβώς. Δεν είναι σε βάθος αυτό εδώ. Είναι αρκετά επιφανειακό. Αλλά άμα έχω δώσει τόσο μεγάλη σημασία στο τι σημαίνει αυτό το σώμα, η εμφάνιση, του έχω δώσει μεγάλη αξία, το σώμα δεν πάει καλά, βάζω κιλά ή χάνω κιλά ανάλογα τους στόχους που έχεις, η ηλικία, η ζωή, η εγκυμοσύνη, όπως είπες, σαν παράδειγμα. Δηλαδή θα έχουμε αλλαγές. Οτιδήποτε. Και εγώ είχα προσωπική εμπειρία με ασθένειες, διάφορα τέτοια. Θα αλλάξει το σώμα. Άρα, άμα έχω κάνει attach, έχω δέσει το σώμα με την αξία και γίνονται αυτές οι αλλαγές της εγκυμοσύνης, της ηλικίας και όλα τα υπόλοιπα που είπαμε, τα οποία ρίχνουν το σώμα, ρίχνουν εισαγωγικά το σώμα, άρα ρίχνουν και την αξία του. Την αξία που νιώθω εγώ, το τι αξίζω και τι δεν αξίζω. Άρα δυσκολεύομαι να αγαπήσω ή να αποδεχτώ τον εαυτό μου όταν έχω ρίξει την αξία του, επειδή έχω δώσει πολύ μεγάλη και πώς αναποδογυρίζει αυτό, πώς αντιστρέφεται αυτό? Θέλουμε σιγά σιγά να σπάσουμε αυτή τη σύνδεση. Η ζυγαριά που λέγαμε, μπορούμε να τη φέρουμε εδώ πέρα, σαν παράδειγμα. Η ζυγαριά μετράει τα κιλά. Δεν μετράει. Από όσο ξέρω, ναι. Δεν μετράει την αξία μας. Και αυτό είναι μεγάλο κομμάτι. Πολύ σοφό αυτό. Ναι. Μετράει κιλά, ένα fact, ένα δεδομένο μετράει. Χωρίς συναίσθημα, χωρίς τίποτα, απλά σου λέει 93. Εσύ μετά είναι που θα βάλεις την αξία. Δηλαδή πρέπει να σπάσουμε αυτή τη σύνδεση ζυγαριάς και το τι μετράει η ζυγαριά και την αξία που εμείς έχουμε αποδώσει στο σώμα ή στην εμφάνιση. Όλο αυτό εδώ γίνεται σταδιακά. Δεν μπορείς να πεις από τη μία μέρα στην άλλη, ξέρεις τι, αλλάζω την αξία μου ή αλλάζω την συμπεριφορά μου όσο αφορά τη ζυγαριά. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Θέλει σταδιακά. Και είναι αυτό που λέγαμε με τον τρόπο σκέψης, ας πούμε, στο προηγούμενο επεισόδιο.
με το πώς εκπαιδεύεις τους ανθρώπους εσύ στο personal training να αλλάζουν τον τρόπο σκέψης με τη σχέση που έχουν με τη ζυγαριά και πώς αλλιώς μπορούμε να δούμε το progress. Δηλαδή, αντί να εστιάσω στη ζυγαριά και στην αξία, έτσι όπως το είπαμε, τι άλλα πράγματα γίνονται στη ζωή μου που μου δίνουν εμένα κάποια αξία ή μου δίνουν μια αίσθηση ηρεμίας. Έχω περισσότερη ενέργεια. Είμαι πιο ενεργητικός. Έχω καθαρότερο μυαλό. Τα ρούχα κάθονται καλύτερα πάνω μου. Αυτό είναι άλλο κομμάτι. Αλλά νιώθω καλύτερα. Νιώθω καλύτερα. Νιώθω πιο δυνατός. Έχω μια ψυχική ηρεμία. Κοιμάμαι καλύτερα. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Ναι, όλα αυτά εδώ παίζουν ρόλο. Αυτά εδώ δεν τα μετράει η ζυγαριά. Τα small wins που λέμε. Ναι, αυτά δεν τα μετράει μια ζυγαριά. Άρα, πώς μπορώ εγώ να έχω μια ζυγαριά για μια αξία, δηλαδή το σώμα μου πώς αλλάζει και τι γίνεται εκεί πέρα με την αξία μου, να μην παίρνω όλα αυτά υπόψη μου. Άρα και σαν take away στον κόσμο, δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε ότι για να κάνουμε μια αρχή στο να χτίσω λίγο, να βελτιώσω τη σχέση μου με τον εαυτό μου, είναι να αρχίσουμε να ρίχνουμε την προσοχή μας στα small wins και να κάνουμε και μερικές ευγνωμοσύνες, να λέμε είμαι ευγνώμων που έχω αυτό, είμαι ευγνώμων που έχω πετύχει αυτό. Ναι. Ισχύει αυτό. Ναι, απόλυτα. Απόλυτα. Θέλουμε small wins. Και να χτίσουμε πάνω σε αυτά. Ναι. Θέλουμε να έχουμε τα θεμέλια. Θέλουμε να μπορούμε να. Πετραδάκι. Γιατί όλα αυτά εδώ τα μικρά wins, όλα αυτά τα μικρά steps, άμα αρχίσουν και γίνονται το compound effect που λέγαμε, και αρχίζουν και κάνουν αυτά τα μικρά steps κάθε μέρα, σιγά-σιγά, στο τέλος του χρόνου, στο τέλος των 2 χρόνων, 5 χρόνων, έχω κάνει μεγάλη απόσταση. Έχω καλύψει. Αν όμως περιμένω ότι με ένα βήμα μου θα κάνω 200 μέτρα απόσταση και θα το κάνω ποτέ αυτό το βήμα. Και πώς καταλήγουμε πάντα εσύ στην ίδια κουβέντα ότι δεν είναι όλα all or nothing, ότι δεν είναι sprint και είναι μαραθώνιος, ότι είναι τρόπος σκέψης. Αυτό είναι το μήνυμα. Πάντα καταλήγουμε σε αυτό το. Αυτό είναι το μήνυμα. Και μπορεί να ακούγεται και λίγο βαρετό στον κόσμο. Μπορεί να ακούγεται και λίγο βαρετό, αλλά ειλικρινά είναι η ουσία των πραγμάτων. Και μόνο κάποιος που θα το ζήσει αυτό και θα το κάνει δικό του βίωμα θα καταλάβει τι εννοούμε. Okay. Ναι, τώρα να πούμε πράγματα για να γίνουν viral μόνο και μόνο για να γίνει αυτό εδώ. Δεν έχει νόημα. Δηλαδή εδώ πέρα δεν ήρθαμε για να λέμε ό,τι να είναι. Ήρθαμε να μοιραστούμε τις αλήθειες μας, να συζητάμε ανοιχτά, να λέμε την άποψή μας πρώτα απ' όλα σαν άνθρωποι και μετά σαν επαγγελματίες. Και αν ο κόσμος έχει οποιαδήποτε απορία πάνω σε αυτά που συζητάμε ή κάποιο άλλο θέμα που θέλουν να αναλύσουμε, υπάρχουν τα σχόλια από κάτω, μπορούν να γράψουν τα σχόλια οτιδήποτε θέλουν, να μας κάνουν οποιαδήποτε ερώτηση και εμείς θα κοιτάμε όλα τα σχόλια, θα προσπαθούμε να δίνουμε απαντήσεις σε όλα αυτά τα ερωτήματα του κόσμου. Και στα σχόλια απαντήσεις, άμα χρειάζεται, άμα έχουν ερωτήσεις, αλλά άμα είναι και κάποιο σχόλιο το οποίο χρειάζεται ολόκληρο επεισόδιο, ας πούμε, για να απαντηθεί. Ναι, αυτό εννοώ. Μπορούμε να το κάνουμε, και σε ολόκληρο επεισόδιο. Και στα social media μπορεί να μας δει ο κόσμος, έτσι, χιλιάδες στα αγγλικά και το δικό σου. Αργύρος κάτω παύλα Τερζής. Αργύρος κάτω παύλα Τερζής. Στα αγγλικά, ναι. Okay. Θα τα έχουμε και από κάτω, τώρα δεξιά-αριστερά. Θα τα έχουμε κάτω. Ναι. Στην περιγραφή κάτω θα έχουμε τα προφίλ μας. Είναι και από κάτω. Πάντα υπάρχουν αυτά. Εδώ εννοείται μπορεί να τα βρουν ο κόσμος. Ναι. Να σου πω και εγώ από την πλευρά μου κάτι που παρατήρησα συμπτωματικά σήμερα στο γυμναστήριο. Το συζητούσαμε πριν off camera και μου λες, μην μου το πεις ακόμα, θα μου το πεις. Ναι, μου έκανες το teaser. Σήμερα να δεις τι μου γεννήξε. Και λες, ναι, μην το πεις. Άστο για μετά για να αντιδράσω μέσα στο βίντεο. Καλά, δεν αντιδράσεις και εσύ. Εντάξει, δεν είναι reaction video. Τι αντιδράσεις κάνεις και εσύ, Αργύρη? Ένας πράος άνθρωπος, είσαι ήρεμος, αγγελικό πρόσωπο. Αγγελικό, έτσι ήρεμα. Όλοι οι ψυχολόγοι έτσι ήρεμοι είστε. Τι γίνεται? Ξέρεις τι δεν μ' αρέσει με σας βάζουν σε κάποια ειδική, σε ένα καλούπι και βγαίνετε όλοι οι ίδιοι. Κοίτα, είναι ένα training που περνάμε. Αλλά τώρα θα πάμε λίγο και στο δικό σου που μου είπες, αλλά θέλω να σου πω ότι δεν μ' αρέσει με τους ψυχολόγους. Είναι η Δέσποινα το λέει psycho voice. Εγώ δεν νομίζω ότι έχω το psycho voice, γιατί το psycho voice είναι κάτι ως εξής. Δεν έχω ιδέα. Ναι. Αγάπη προς τον εαυτό. Δεν είναι να λέμε πάντα μου αρέσουν όλα. Έχεις κάποια εκπομπή στο ραδιόφωνο? Όχι, αλλά το ραδιόφωνο ουσιαστικά είναι κάπως έτσι. Δηλαδή κατεβάζεις, ηρεμείς και μιλάς λίγο έτσι χαλαρά. Awareness. Εμένα αυτό με εκνευρίζει. Με εκνευρίζει πάρα πολύ γιατί δεν το θεωρώ ανθρώπινο. Ναι. Δηλαδή δεν μιλάει κάποιος έτσι, ρε παιδιά. Σαν να κάνεις ένα μάθημα γιόγκα. Ναι, αυτό είναι άλλη φάση. Δηλαδή για μένα δεν είναι. Με εκνευρίζει πάρα πολύ αυτό εδώ. Και όταν ακούω σε trainings και τέτοια να μιλάνε έτσι, gets on my nerves. Αλλά ναι, μου αρέσει το αγγελικό και το πράος. Ναι, είναι μέρος της δουλειάς. Το παίρνω. Όχι, το παίρνω. Μ' αρέσει. Δεν αστείευα, το εννοώ. Λοιπόν, άκου τι έγινε σήμερα. Ναι, πες μου. Φιλέ, πάω στο γυμναστήριο. Και ανεβαίνω έτσι, όπως μπαίνω στο γυμναστήριο. Πάω σε ένα πολύ ωραίο γυμναστήριο, μου αρέσουν στα περιποιημένα γυμναστήρια με ωραίες εγκαταστάσεις. Ανεβαίνω πάνω τη σκαλίτσα, πηγαίνω σε ένα χώρο που έχει τις Swiss balls, στρωματάκια, foam rollers. Πηγαίνω, κάνω το ζέσταμά μου εκεί σε μια γωνίτσα, μου αρέσει. Και βλέπω ένα παιδί το οποίο το γνωρίζω, Έλληνας είναι. Λέμε ένα γεια, ένα καλησπέρα, οπότε συναντιόμαστε. Γνωστή, όχι φίλοι. Γνωστή στο γυμναστήριο. Ναι. Και έρχεται και
με μια περηφάνεια έτσι, στήθος έξω, περπατάει. Φούσκωσε λίγο παραπάνω. Και έρχεται προς τα εμένα και μου λέει, μου δείχνει το ρολόι του. Και μου λέει, δες, κάνει έτσι. Το κοιτάω και τι γράφει. Το θυμάμαι ακριβώς. 3-01-27. 3-01-27. Ο τύπος γυμναζόταν για 3 ώρες στο γυμναστήριο. Το θυμάμαι γιατί έγινε σήμερα, σου λέει, έχει μερικές ώρες που έγινε. 3 ώρες στο γυμναστήριο. Ήτανε 3 ώρες στο γυμναστήριο και ήρθε και μου το έκανε show off. Μου λέει, κοίτα, είμαι εδώ 3 ώρες. Ακριβώς όπως είπες, show off. Είμαι εδώ 3 ώρες. Του λέω, για ποιο λόγο? Μου λέει, κάνω πολύ σοβαρή δουλειά. Δεν αστείευομαι. Λέω, όλα καλά. Άντε, λέω, πάμε γερά, ρε, το έχεις. Τι να του πω. Ο ίδιος άνθρωπος λοιπόν, πριν από μία εβδομάδα, ήταν στη σάουνα του γυμναστηρίου. Πήγα να κάνω σάουνα, μετά πηγαίνω χαλαρώνω λίγο, κάνω σάουνα, έχει πολλά ευεργετικές ιδιότητες. Και τον πετυχαίνω κάθεται έτσι δίπλα μου και τον βλέπω δεν είναι πολύ καλά, ρε εσύ. Τώρα αυτό έχει μια εβδομάδα, 2 εβδομάδες που έγινε. Του λέω, τι έγινε, ρε εσύ, του λέω, όλα καλά. Μου λέει, ναι, όλα καλά. Καταλαβαίνω ότι αν κάποιος δεν είναι καλά. Του λέω, είσαι σίγουρο είναι καλά, ρε, ή θες να μου πεις, είναι κάτι που να βοηθήσω? Όχι, μου λέει, άσε, έχω ήπια πάρα πολύ χθες το βράδυ. Δεν νιώθω τίποτα, μου λέει πάνω μου. Ήρθα να κάνω λίγο σάουνα και θα πάω σπίτι να ξανακοιμηθώ. Αυτό είναι μια εβδομάδα, είπες πριν το 3ωρο. Ναι. Okay. Δηλαδή, υπάρχει χαρακτηριστικότερο παράδειγμα έλλειψης αγάπης προς τον εαυτό. Πηγαίνεις, δηλαδή, πίνεις, δεν θα πω τη λέξη, τον 10, 20, 30 ποτά σου. Λέω ότι τύπος ήταν χάλια. Ήταν μεθυσμένος μία μέρα μετά. Σκέψου τι ήπια το βράδυ. Έρχεται στη σάουνα, δηλαδή. Από τρελή αφυδάτωση, δεν έχει τη γνώση τώρα εδώ. Πάει σε έξτρα αφυδάτωση στη σάουνα, είναι έτοιμος να λιποθυμήσει και μετά από μια εβδομάδα έρχεται και μου δείχνει το ρολόι. 3 ώρες εδώ, λιώνω. Βάρη, κάρντιο, τα πάντα όλα. Αυτό τώρα δεν είναι σαν παράδειγμα αυτούς που βλέπεις που αυτομαστιγώνονται? Ναι. Αυτό που λέγαμε με την τιμωρία, αυτό που λέγαμε με το να πιέζει τον εαυτό μου παραπάνω πόσο χρειάζομαι και μπορώ να αντέξω. Όσο και πιο να πηγαίνω από το 0 στο 100 και από το 100 στο 0. Πόσο πιο ταιριαστό παράδειγμα. Τα έχει όλα. Και μάντεψε, guess what? Ο τύπος είναι τελείως unfit. Να πω ότι δούλευε αυτό και είναι εξαιρετικά fit, υγιής, με μια σχέση εξαιρετική με τον εαυτό του και απλά ένα βράδυ ήπιε, μέθησε και όλα καλά και απλά προπονείται σκληρά? Όχι. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι όχι απλά λίγα κιλά πάνω, αρκετά κιλά πάνω από το φυσιολογικό του. Ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά βασανίζει τον εαυτό του μέσα στο γυμναστήριο και δυστυχώς λέει ψέματα στον ίδιο τον εαυτό. Και όχι, δεν έρχεται σε μένα να πει, Αχιλλέα, έχεις να μου δώσεις μια συμβουλή σαν ειδικός. Έλα εδώ, πες μου λίγο. Κάνω καλά, κάνω κακά. Τι μπορούσα να κάνω καλύτερα? Έρχεται και μου δείχνει ξεστή. Έλα να μαθαίνεις, μικρούλη, για δες. Να σε εντυπωσιάσει. 3 ώρες. Να σε εντυπωσιάσει. Ουσιαστικά να εντυπωσιάσει τον εαυτό του. Είναι για να πείσει τον εαυτό του πάλι ότι το κάνω. Ναι, είμαι καλός. Στάχτη στα μάτια. Προσπαθώ. Αλλά δεν είναι πάλι η ουσία, το νόημα λείπει. Τι θα κάνουμε λοιπόν από εδώ και πέρα, τι μπορούμε να πούμε στον κόσμο, σαν takeaways? Σαν ένα takeaway. Δεν είναι πολύ εύκολο. Μου αρέσει. Όχι. Δεν είναι εύκολο. Είναι λεπτό θέμα. Είναι αρκετά λεπτό θέμα. Για να συνδυάσω λίγο την αγάπη προς τον εαυτό και τη γυμναστική έτσι, και το personal training, θα πω ας πούμε σαν takeaway ότι το σώμα ουσιαστικά δεν είναι το πρόβλημα. Είναι το νόημα που του δίνουμε μπορεί να είναι πρόβλημα. Να είναι το πρόβλημα. Okay. Ναι. Το συνδυάζω αυτό με την αξία που λέγαμε που μπορεί να δίνουμε μέσα στην εμφάνισή μας. Είναι καλά να νιώθω με τον εαυτό μου, να νιώθω με τον εαυτό μου καλά. Ωραία. Μέσα από μια υγεία και όλα αυτά. Επομένως, ναι, αυτό εδώ είναι ένα κομμάτι σαν takeaway που τα σκεφτόμουν. Και το άλλο κομμάτι θα είναι αυτό του ιστορικού διαλόγου. Θετικός διάλογος, με λίγα λόγια. Θα θέλαμε. Αυτό που λέγαμε, το να μιλάει κάποιος αρνητικά προς τον εαυτό του, ότι αυτό θα συμβεί σε σένα επειδή είσαι χαζός, εννοείται πάλι σε μένα, γιατί σε μένα, όλα αυτά εδώ. Τα βλέπουμε από μια αρνητική πλευρά, επομένως χτίζουν ένα αρνητικό τρόπο σκέψης. Αυτό εδώ θα θέλαμε να το αλλάξουμε. Ένα μικρό παράδειγμα να δώσω και θα τελειώσω με αυτό εδώ, πολύ μικρό, είναι ότι έχουμε 2 ανθρώπους που θέλουν να φτάσουν στην ώρα τους στο ραντεβού, ας πούμε. Ο ένας μπορεί να λέει δεν θέλω να αργήσω και ο άλλος να λέει θέλω να είμαι στην ώρα μου. Okay. Και οι δύο θα είναι στην ώρα του στο τέλος, αλλά ο ένας το βλέπει από την αρνητική του σκοπιά, επομένως σκέφτεται αμέσως τι θα γίνει αν αργήσω, και ο άλλος το βλέπει από τη θετική πλευρά, ότι θέλω να είμαι στην ώρα μου, άρα θα ξεκινήσω νωρίς και θα είμαι εκεί. Ο ένας δημιουργεί άγχος, δημιουργεί αρνητικότητα, ο άλλος είναι πιο χαλαρός. Άρα, με λίγα λόγια, ας γίνουμε οι τύποι που θέλουμε να είμαστε στην ώρα μας. Ναι. Όχι αυτοί που δεν θέλουμε να αργήσουμε. Εγγλέζοι. Πολύ ωραίο επίλογο έδωσες. Τέλεια. Θα κλείσουμε κάπου εδώ το επεισόδιο αυτό. Ναι, νομίζω τράβηξε και αυτό. Μια χαρούλα. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μην ξεχνάτε, κάντε subscribe, σχολιάστε ό,τι θέλετε να μας ρωτήσετε, αν έχετε απορία. Κάντε μας follow στο Instagram ή και στο LinkedIn, οπουδήποτε σας ενδιαφέρει και οποιοδήποτε social media. Όπου μας βρούνε, χτυπήστε. Και παιδιά, μην τρέπεστε, ρωτήστε μας πραγματάκια, είμαστε πάντα ανοιχτοί να απαντάμε στις ερωτήσεις σας. Και μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά και να προσέχετε την υγεία σας. Τα λέμε στο επόμενο.